Πώς θα πλέξετε την πλέξη ίριδα? Ξεκινήστε δημιουργώντας μία αλυσίδα σε πολλαπλάσια του 4 και στο τέλος προσθέστε άλλες 3 αλυσίδες. Για το συγκεκριμένο δείγμα, ξεκινήστε με 23 αλυσίδες. Για την πρώτη σειρά, πηδάμε τις 4 πρώτες αλυσίδες, 1, 2, 3, 4 και δουλεύουμε στην 5η. Δουλεύουμε 2 ποδαράκια, έπειτα ρίχνουμε μία αλυσίδα και ξανά 2 ποδαράκια στην ίδια ακριβώς αλυσίδα. Ξεκινάμε με τα 2 πρώτα μας ποδαράκια. Ρίχνουμε μία αλυσίδα στον αέρα και πλέκουμε άλλα 2 ποδαράκια στην ίδια ακριβώς αλυσίδα. Στη συνέχεια πηδάμε τις επόμενες 3 αλυσίδες, 1, 2, 3 και δουλεύουμε στην τέταρτη. 2 ποδαράκια, 1 αλυσίδα στον αέρα και ξανά 2 ποδαράκια. Ακριβώς όπως κάναμε και προηγουμένως. Μία αλυσίδα στον αέρα και ξανά 2 ποδαράκια. Συνεχίστε τη σειρά σας με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, πηδώντας δηλαδή τις 3 επόμενες αλυσίδες και δουλεύοντας την τέταρτη, 2 ποδαράκια, μία αλυσίδα στον αέρα και ξανά 2 ποδαράκια στην ίδια αλυσίδα. Συνεχίστε έτσι μέχρι να φτάσετε στις 2 τελευταίες αλυσίδες. Αφού έχετε φτάσει στο τέλος και σας έχουν μείνει 2 αλυσίδες, πηδήξτε την επόμενη αλυσίδα και δουλέψτε ένα ποδαράκι στην τελευταία. Είμαστε έτοιμοι για τη δεύτερη μας σειρά. Ρίξτε 3 αλυσίδες στον αέρα και γυρίστε το πλεκτό σας. Αυτό που έχουμε να κάνουμε στη δεύτερη σειρά είναι να δουλεύουμε ανάμεσα από τα ποδαράκια στην αλυσίδα που ρίχναμε στην προηγούμενη μας σειρά. Οπότε βρείτε το πρώτο κενό κάτω από την αλυσίδα που ρίξαμε στην προηγούμενη σειρά και δουλέψτε με τον ίδιο τρόπο. 2 ποδαράκια. Μία αλυσίδα στον αέρα και 2 ποδαράκια στο ίδιο ακριβώς κενό, κάτω από την ίδια αλυσίδα. Και τώρα βρείτε την επόμενη αλυσίδα που ρίξαμε στην προηγούμενη σειρά και πάτε και δουλέψτε κατευθείαν. 2 ποδαράκια. Μία αλυσίδα στον αέρα. Και ξανά 2 ποδαράκια στο ίδιο ακριβώς κενό. Συνεχίστε με τον ίδιο τρόπο, δουλεύοντας δηλαδή κάτω από κάθε αλυσίδα της προηγούμενης σειράς, 2 ποδαράκια. Ρίξτε μία αλυσίδα στον αέρα και ξανά 2 ποδαράκια μέχρι να φτάσετε στο τέλος. Αφού έχετε φτάσει στο τέλος της δεύτερης σας σειράς και έχετε δουλέψει στο τελευταίο, κάτω από την τελευταία αλυσίδα, κλείστε την δεύτερη σας σειρά δουλεύοντας ένα ποδαράκι στην τελευταία θηλιά. Αυτό ήταν. Αυτό που έχετε να κάνετε τώρα είναι να συνεχίσετε να επαναλαμβάνετε αυτή τη δεύτερη σειρά όσες φορές το επιθυμεί το πλεκτό σας. Αυτή ήταν η πλέξη ίριδα. Εάν σας άρεσε το βίντεο, μην παραλείψετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, να πατήσετε μου αρέσει και να μοιραστείτε το βίντεο. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια σας!